If you are wearing nothing on your face, nothing but a red lipstick, your skin will look more even because you've drawn people's attention to the red lip. Let me show you. Ναι, αλλά συμβαίνει με όλα τα κόκκινα κραγιόν αυτό. Γιατί με πολλά κόκκινα κραγιόν, μάλλον έχεις το ανάποδο αποτέλεσμα. Συνήθως, για να βρεις το δικό σου κόκκινο κραγιόν, βοηθάει να ξέρεις το χρωματότυπό σου. Γενικά, ένας τρόπος να το σκέφτεσαι είναι ότι στους θερμούς υπότονους ταιριάζουν τα θερμά κραγιόν, στους ψυχρούς υπότονους ταιριάζουν τα ψυχρά κραγιόν. Εάν είσαι neutral, μπορεί και το true red να σου ταιριάζει τέλεια. Το θέμα όμως δεν είναι όταν βλέπουμε το πρόσωπό σου να βλέπουμε ένα κραγιόν, αλλά αυτό το κραγιόν να πηγαίνει τέλεια με τα δικά σου χαρακτηριστικά και να κάνει compliment τα χρώματά σου και όχι να βλέπουμε απλά ένα κραγιόν και τίποτα άλλο πάνω σου. Αλλά ακόμα και αν έχεις διαλέξει το σωστό χρωματισμό του κραγιόν που πηγαίνει με τον υπότονό σου, υπάρχει πιθανότητα γι' αυτό να φαίνεται κάπως πολύ έντονο πάνω σου. Σε μένα αυτό, ας πούμε, εγώ το νιώθω λίγο θίτσα. Γιατί δεν είναι μόνο το χρώμα να είναι σωστό στο κόκκινο κραγιόν σου, αλλά και η υφή. Πόσο glossy, πόσο matte, πόσο πάρα πολύ έντονο ή λιγότερο έντονο. Αυτό έχει να κάνει με την τονική σου αντίθεση. Δηλαδή, πόσο μεγάλη αντίθεση έχουν τα χρώματα των χαρακτηριστικών του προσώπου σου.